Εξετάζουμε το ενδεχόμενο αυτό. Η ημερομηνία της έκδοσης θα εξαρτηθεί από τις συνθήκες. Μπορεί να γίνει και την ερχόμενη εβδομάδα. Δεν μπορώ να σας πω τίποτα παραπάνω. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες. Το θετικό είναι, κοιτάξτε να δείτε, το θετικό είναι ότι η Ελλάδα πια δεν γύρισε απλώς σελίδα ή κεφάλαιο, άλλαξε βιβλίο. Η διεθνής οικονομική κοινότητα. Εξετάζουμε το ενδεχόμενο αυτό. Η ημερομηνία της έκδοσης θα εξαρτηθεί από τις συνθήκες. Μπορεί να γίνει και την ερχόμενη εβδομάδα. Δεν μπορώ να σας πω τίποτα παραπάνω. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες. Το θετικό είναι, κοιτάξτε να δείτε, το θετικό είναι ότι η Ελλάδα πια δεν γύρισε απλώς σελίδα ή κεφάλαιο, άλλαξε βιβλίο. Η διεθνής οικονομική κοινότητα περιβάλλει την Ελλάδα, την ελληνική οικονομία με πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη. Τα spreads συνεχίζουν και πέφτουν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βρισκόμαστε πια κοντά στο 6% στο δεκαετές ομόλογο. Για σκεφτείτε, πριν από την κρίση είμαστε ακριβώς σήμερα, πριν μισή ώρα, είμαστε στο 6,03%. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική εξέλιξη. Μπορεί να χαλάσει αυτή η καλή εικόνα. Η υπόθεση Μπαλτάκου μπορεί να φρενάρει. Όχι, δεν με ανησυχεί καθόλου. Ας αφήσουμε τις μεψημυρίες αυτές. Ας κοιτάξουμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Η μεγάλη εικόνα είναι σημαντική για την Ελλάδα σήμερα.